Πώς αφαιρούμε μία λεκάνη τουαλέτας. Ξεκινάμε κλείνοντας το νερό. Ξεβιδώνουμε το σπιράλ από το βρυσάκι και από το καζανάκι. Βγάζουμε το σωλήνα από το καζανάκι και κάνουμε προς τα πάνω. Εδώ πίσω έχει κάτι βίσματα τα οποία μπαίνουν στο καζανάκι. Είναι λίγο το βίντεο τώρα πάνω κάτω, αλλά το κάνω live. Βγάζουμε το καζανάκι. Έχει μείνει μόνο η τουαλέτα. Από πίσω έχει την αποχέτευση, όπου φεύγουν τα νερά. Θα προσπαθήσω να την ξεκολλήσω. Πώς προσπαθώ να την ξεκολλήσω? Είναι κολλημένη με πολλά πλακιδίων. Μία κλωτσιά και φεύγει. Την τραβάμε μπροστά και ξεκουμπώνουμε το σωλήνα. Την παίρνουμε και την πετάμε.